la O y la K y la P y la A y la T y la I y la A. Y se pronuncia así. Democracia. Acá dice democracia. ¿Vieron? ¿Qué letras diferentes hay? Cada idioma tiene su propia escritura. Escritura. Su propia escritura. ¿Vieron los chinos como escriben también? Escriben de otra manera. República Helénica significa. Cuadradito, escriben los chinos. Y los árabes que escriben del otro lado. Μήπως εγώ διέκοψα κάτι? Όχι, Μακελιά. Κύριε Μαντά, έχετε σκουπίδια, θέλετε να τα πάρω? Ευχαριστώ. Όπως θέλετε. Κύριε Μαντά, μήπως θέλετε να πάρω τα σκουπίδια σας? Είπα όχι. Αμάν πια με αυτά τα σκουπίδια. Έλα, Παναγία μου. No, I see him. Don't hang up, please. Κύριε Αλέξη, είναι από Βουκουρέστι. Να θα το πάρω από μέσα. Κύριε Αλέξη, θέλετε να πάρω τα σκουπίδια σας? Έχεις πρόβλημα με τα σκουπίδια μου? Κανένα. Έλεγα μήπως. Dice que habla medio como en italiano también. Tiene mezcla el griego con italiano, por eso se juntan, porque están muy cercanos. Τύχη μου μέσα. Τι έγινε ρε πάλι, τι έφτας? Άσε με ρε σφί. Πήγα στη Μαρία και ήταν εκεί με τη Μαρκέλ. Όνομος του Μέρ. Τη Ρωμάνου. Ah, yo no, pero mi tía sí. Yes. This is Mr. Matas. Δεν μου λες, είδε ότι κράταγε στη σακούλα? Να την πάψει, εγώ δεν ξέρω αν πέτυχε. Δεν σε θέλει αγόρι μου, κατάλαβε το. Εσύ αγόρι μου, σύνελθε σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να σε βλέπω να υποφέρεις έτσι. Κολλητός μου είσαι. Τι θες να προσκρούμε μπροστά σου? Viste que parece que estuviera hablando en italiano. Συγγνώμη, ξέρεις πόσο χειρότερα θα μπορούσαν να είναι τα πράγματα, Θα μπορούσες να είσαι άρρωστος βαριά. Θα μπορούσες να έχεις μείνει στον δρόμο και 1000 άλλα. Και εσύ κάθεσαι και κλαίγεσαι γιατί? Για μία γκόμενα. Μία γκόμενα. Me suena mal los idiomas